Ωραία, καλημέρα σε όλους. Μπαίνουμε στην τελευταία μέρα. Νομίζω ότι ήδη τις πρώτες 2 μέρες έρχονται τώρα και το κοινό από πάνω. Τις πρώτες 2 μέρες έχουμε ακούσει εξαιρετικές ομιλίες. Έχουμε πάρει και γνώση και εμπειρία των ομιλητών, αλλά ήταν και πολύ διαδραστική η συζήτηση. Οπότε, περιμένοντας τον κύριο Μανουσάκη να λάβει τη θέση του στο Προεδρείο, η φαρμακευτική αλλεργία, μ' αρέσει να το λέω αυτό, είναι το κατεξοχήν αντικείμενο της ειδικότητας που οι άλλοι γιατροί παραπέμπουν ασθενείς σε εμάς. Νομίζω ότι είναι κάτι που κανείς δεν θέλει να το χειριστεί και δημιουργεί ένα πρόσθετο κύρος και βέβαια μια πάρα πολύ σημαντική υπηρεσία στους ασθενείς. Οπότε νομίζω ότι είναι εξαιρετικά σημαντικό και να γνωρίζει βέβαια κανείς τα όρια ανάλογα με το επίπεδο που ασκεί την αλλεργιολογία ή την παιδιατρική ή την κάθε ειδικότητά του, αλλά και από την άλλη μεριά να μην αντιμετωπίζει φοβισμένος ή με αμηχανία τον ασθενή που έχει μπροστά του και ο οποίος πιθανότατα έχει έρθει σε εκείνον ως έσχατη λύση, γιατί ήδη ο γιατρός πρωτοβάθμιας περίθαλψης ή ο παθολόγος του ή αντίστοιχα ο παιδίατρος του που τον έχει παραπέμψει δεν μπορεί να του δώσει ένα απτό αποτέλεσμα. Οπότε, να δώσω το λόγο στον κύριο Μανουσάκη. Έχουμε 3 εξαιρετικές ομιλήτριες με ενδιαφέρον στο θέμα για να προλογίσει την πρώτη ομιλήτρια και να πει κάτι αν θέλει. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και συγγνώμη που άρχισα, αλλά νομίζω το μεγάλο κοινό έρχεται. Έτσι. Τους φέρνω από την πάνω αίθουσα που είναι φαρμακευτική αλλεργία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ήταν για να δείξετε τη δύναμή σας στο χώρο, κύριε Μανουσάκη. Ήταν full και με πολλές απορίες και μπράβο και ευχαριστώ. Επομένως, θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Μιχάλη. Η φαρμακευτική αλλεργία είναι σημαντική. Θέλει, ας το πούμε, τη βοήθειά μας. Πρέπει να σπρώξουμε τα πράγματα, πρέπει να ξεκαθαρίσουμε πράγματα. Σήμερα είμαστε ευτυχείς, έχουμε 3 πολύ ωραία θέματα, πραγματικά πολύ ωραία θέματα. Το τελευταίο ίσως έχει και θα μας λύσει κάποιες απορίες σχετικά με κάποια πράγματα που δεν καταλαβαίνουμε ή που θεωρούμε ότι δεν πολύ ταιριάζουμε την άμεση αλλεργία. Οπότε είναι χαρά μου να προλογίσω την Μαρία την Πασαλή, συνάδελφο, αλλεργιολόγο, πολύ ικανή και πολύ έτσι, καλή ομιλήτρια στα θέματα που αναλαμβάνει και η οποία θα μας πει τις αντιδράσεις υπερευαισθησίας στα μη στερονία τη φλεγμονώδη. Μαρία. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Θα μιλήσουμε για αντιδράσεις σε μια κατηγορία φαρμάκων που χρησιμοποιείται ευρέως. Τι μας λένε όλοι αυτοί οι αριθμοί? Μας λένε ότι τα ΜΙΣΑΦ είναι στους παιδιατρικούς ασθενείς ειδικά η δεύτερη πιο συχνή κατηγορία φαρμάκων που προκαλεί αντιδράσεις υπερευαισθησίας. Αν δεν εξετάσουμε πιο συγκεκριμένους πληθυσμούς, όπως ασθενείς με χρόνια αυθόρμητη κνίδωση, το ποσοστό των ασθενών που αντιδρούν είναι μέχρι και το 1/3. Και να μην ξεχνάμε ότι μπορούν να κάνουν σοβαρές αντιδράσεις τόσο άμεσου τύπου, όσο και επιβραδυνόμενου τύπου. Και αν σε αρκετές μελέτες τα ποσοστά αυτά είναι αυτοαναφερόμενα, από προκλήσεις που έχουν γίνει στο ένοχο φάρμακο, μέχρι και τα 2/3 των ασθενών αντέδρασαν πράγματι στο ύποπτο φάρμακο. Και γιατί πρέπει να εξετάσουμε μια τέτοια αλλεργία, γιατί να μην αποφεύγουμε τα ΜΙΣΑΦ για πάντα, γιατί είναι δύσκολο να αντικατασταθούν. Στα παιδιά ειδικά οι εναλλακτικές είναι ακόμα πιο περιορισμένες. Στους δε ενήλικες μπορεί να χρειαστεί να καταφύγουμε στα οπιοειδή για την διαχείριση του πόνου. Και όσον αφορά τους αγκιακούς ασθενείς, οι εναλλακτικές επιλογές θεωρούνται πολύ πιο δαπανηρές. Επομένως, είναι κάτι που αξίζει να διερευνήσουμε. Παρότι ο τίτλος της εισήγησης είναι «Αντιδράσεις υπερευαισθησίας», ο πιο συχνός τύπος αντίδρασης που κάνουν τα ΜΙΣΑΦ δεν είναι ανοσολογικά μεσολαβούμενος, δεν συμμετέχει η ειδική ανοσία, αλλά οφείλεται στη φαρμακολογική δράση του φαρμάκου και κάνουν 2 τύπου τέτοιες αντιδράσεις, στις οποίες είτε συμμετέχει το δέρμα, είτε συμμετέχει το αναπνευστικό. Αλλά φυσικά κάνουν και αντιδράσεις υπερευαισθησίας, που μπορούν να συμμετέχουν και τα 2 αυτά συστήματα και άλλα. Θα ξεκινήσουμε με τις αντιδράσεις τύπου Α, όπου οι ασθενείς αυτοί, ακριβώς επειδή δεν έχουμε να κάνουμε με αντιγονικούς επιτόπους, άρα δεν μας νοιάζει η χημική συγγένεια των φαρμάκων, αντιδρούν σε ΜΙΣΑΦ που δεν σχετίζονται χημικά μεταξύ τους, σε πολλές κατηγορίες ΜΙΣΑΦ και λέγονται οι ασθενείς cross-intolerant, έχουν μια διασταυρούμενη μη ανοχή.
Όμως δεν αντιδρούν όλοι οι άνθρωποι που θα πάρουν μισάφ, όπως όλοι οι άνθρωποι που θα πάρουν μια αντιβίωση δεν θα διαταραχθεί η χλωρίδα του εντέρου τους, όσοι πάρουν αντιλευκοτριένεια δεν θα έχουν εφιάλτες. Στη δική μας περίπτωση φαίνεται ότι υπάρχει μια διαταραχή στο μεταβολισμό του αραχιδονικού οξέως σε διάφορα σημεία αυτών των μονοπατιών, με τελικό αποτέλεσμα αυτοί οι ασθενείς έχουν μια μειωμένη βασική τιμή προσταγλανδίνη σε ε2 ή μια διαταραχή στον υποδοχέα της. Αυτή η προσταγλανδίνη έχει ένα πολυσχηδή ρόλο στη φλεγμονία, ασκεί τόσο προφλεγμονώδη δράση, αλλά επίσης έχει μια κέρια ρυθμιστική επίδραση και συγκρατεί δραστικά κύτταρα όπως τα μαστοκύτταρα και τα ιωσινόφυλλα από το να ενεργοποιηθούν. Αλλά κοντρολάρει και το άλλο μονοπάτι που βλέπουμε στον μεταβολισμό του αραχιδονικού οξέως με τη λιποξυγενάση και δεν έχουμε κανονικά τόσο αυξημένη παραγωγή λευκοτριενίων. Άρα αυτοί οι ασθενείς και χωρίς να πάρουν μισάφ, έτσι και αλλιώς έχουν χαμηλή προσταγλανδίνη ε2 και αυξημένη λευκοτριένεια ε4. Επίσης έχει καταδειχθεί η σημασία της προσταγλανδίνης D2 και ίσως έτσι εξηγείται γιατί αρκετοί ασθενείς που έχουν διασταυρούμενη μία ανοχή είναι ευαισθητοποιημένοι σε ακάρεα, τα οποία ξέρουμε ότι διαταράσσουν το επιθύλιο, ενεργοποιούν αλαρμίνες και ίσως αυτός είναι ο λόγος που παρατηρούμε και αυξημένη προσταγλανδίνη D2 σε αυτούς τους ασθενείς. Και πάνω σε αυτή τη βάση, αυτό το υπόβαθρο, είναι που έρχεται και ένας ισχυρός αναστολέας COX-1, ένα αντιφλεγμονώδες, κλείνει αρκετά ή τελείως το ένα μονοπάτι και καταλήγουμε να έχουμε μία έκρηξη λευκοτριενίων. Απλά να αναφέρουμε ότι έχουμε φτάσει πια και στη μοριακή βάση της ασθένειας, σε γενετικό επίπεδο και έχουμε βρει πολυμορφισμούς ή άλλους τύπους μεταλλάξεων σε διάφορα σημεία του μονοπατιού του μεταβολισμού του αραχιδονικού οξέως, στην κυκλοξυγενάση, στη λιποξυγενάση ή σε συνθετάσεις ή σε υποδοχής μεταβολητών. Τα πιο πολλά από τα άλλα σημεία που έχει αυτή η διαφάνεια αφορούν αντιδράσεις αναφυλακτικές. Και μία μελέτη που υποστηρίζει αυτή τη θεωρία, γιατί είναι μία θεωρία, αλλά πιο επικρατέστερη θεωρία, η θεωρία της κυκλοξυγενάσης, μία μελέτη στην οποία συμμετείχε και η μονάδα το ΟΤΙΚΟ, πήρε περίπου 15 ασθενείς με αυτοαναφερόμενες αντιδράσεις σε μισάφ, άλλους τόσους μάρτυρες και είδε ότι οι ασθενείς που είχαν αντιδράσει σε COX-1 αναστολής είχαν υψηλότερη βασική τιμή ισταμίνη στο πλάσμα. Ποιες είναι όμως αυτές οι αντιδράσεις τύπου Α? Να ξεκινήσουμε με αυτές που έχουν κυρίως εκδηλώσει από το αναπνευστικό. Αυτό είναι ένα γνωστό σύνδρομο, η κλινική του εκδήλωση είναι γνωστή ως τριάδα του Σάμπτερ. Συνήθως νεαροί ενήλικες, όχι παιδιά. Έχουν ειρηνοκολπίτιδα με υποτροπιάζοντες ιωσινοφιλικούς πολύποδες. Κάποια στιγμή στη ζωή τους εγκαθίσταται άσθμα και συνήθως έχετε τρίτο στη σειρά ή μία ανοχή στα μισάφ. Δηλαδή, αν πάρουν μισάφ, θα πυροδοτηθούν συμπτώματα από το ανώτερο και από το κατώτερο αναπνευστικό. Αξίζει να αναφερθεί ότι σε ένα τρίτο αυτών των ασθενών έχουν εκδηλώσει και από άλλα συστήματα, δέρμα, γαστεντερικό ή κεφαλαλγία, αλλά δεν θεωρούνται αναφυλακτικές γιατί δεν συμμετέχει η ειδική ανοσία και λέγονται blended μεικτές αντιδράσεις. Στο γενικό πληθυσμό μπορεί να μην είναι τόσο συχνό, αλλά σε συγκεκριμένο υποπληθυσμό ασθενών, σε ασθενείς με άσθμα και πολύποδες, μέχρι και το 30% αυτών των ασθενών θα αντιδράσει αν πάρει διάφορους τύπους μισάφ. Καθώς η αντίδραση αυτή δεν είναι ανοσολογικά μεσολαβούμενη, δεν έχουμε τεστ για να τη διαγνώσουμε. Εάν δεν μπορούμε από το ιστορικό σαφώς να εξάγουμε αυτή τη μία ανοχή στα μισάφ, θα πρέπει να κάνουμε πρόκληση σε ασπιρίνη. Βέβαια, έχει πάρα πολλούς περιορισμούς στην επιλογή των ασθενών και αφού επιλέξουμε τους ασθενείς και ξεκινήσουμε την πρόκληση, πρέπει να πάρουμε πάρα πολλές προφυλάξεις. Η ουσία είναι ότι αν βγει θετική πρόκληση, θα πρέπει οι ασθενείς να αποφεύγουν την ασπιρίνη, αλλά υπάρχει και η επιλογή της απευαισθητοποίησης. Επειδή έχει φανεί ότι αυτοί οι ασθενείς σε βάθος χρόνου που λαμβάνουν ασπιρίνη έχουν πολύ καλύτερο έλεγχο των συμπτωμάτων τους. Βέβαια, όλα αυτά πριν από την εποχή των βιολογικών παραγόντων, θα λέγαμε. Διάφορα πρωτόκολλα για την ίδια πρόκληση. Επίσης, δεν υπάρχει στην Ελλάδα, δυστυχώς, μπορεί να γίνει πρόκληση και από τη μύτη, αλλά το σκεύασμα δεν υπάρχει σε εμάς. Αυτά με τις αντιδράσεις τύπου Α που εκδηλώνονται από το αναπνευστικό. Υπάρχει όμως και μια άλλη αντίδραση τύπου Α με εκδηλώσεις από το δέρμα. Χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Είναι η δερματική νόσος που επιδεινώνεται από μισάφ και η δερματική νόσος που επάγεται από μισάφ. Και όταν λέμε δερματική νόσο, εννοούμε κνίδωση. Άρα, σε ένα 30 με 40% των ασθενών, όχι μικρό, με χρόνια αυθόρμητη κνίδωση, που έχουν κνίδωση έτσι και αλλιώς, αν πάρουν μισάφ, παρατηρούν μια οξεία επιδείνωση των συμπτωμάτων τους.
Βέβαια, αν οι ασθενείς αυτοί είναι σε τακτική αντισταμινική αγωγή και ελέγχουν την νόσο τους, μέχρι και ένα 75% αυτών μπορούν να ανεχθούν πρόκληση ακόμα και στον πιο ισχυρό COX-1 αναστολέα που είναι η ασπιρίνη. Η άλλη υποκατηγορία αφορά ασθενείς που δεν έχουν εκνίδωση, αλλά αν πάρουν μισάφ θα κάνουν εκνίδωση όχι με IgE μηχανισμό. Είναι η πιο συχνή κατηγορία αντίδρασης που αφορά όλα τα μισάφ. Για ένα ποσοστό ασθενών θεωρείται προάγγελος της χρόνιας αυθόρμητης κνίδωσης. Δηλαδή, σε λίγα χρόνια αυτοί οι ασθενείς μπορεί να εμφανίσουν αυθόρμητη κνίδωση χωρίς να παίρνουν μισάφ δηλαδή. Μια ιδιαιτερότητα είναι ότι στους ενήλικες κυρίως εκδηλώνεται με κνίδωση, ενώ στα παιδιά με αγκιοείδημα. Και υπάρχει και ένα αξιοσημείωτο ασθενείς που είναι ευαισθητοποιημένοι σε ακάρεα. Αν πάρουν μισάφ, κάνουν συγκεκριμένα αγκιοείδημα περικογχικά. Οι αντιδράσεις τύπου Β είναι η αληθής αλλεργία, η αληθής υπερευαισθησία, με τις γνωστές μας αντιδράσεις από το δέρμα, κνίδωση, φλάσινγκ, μπορεί να εξελιχθεί σε αναφυλαξία. Δεν διαφέρει σε τίποτα από την αλλεργία σε άλλα φάρμακα. Πρέπει να προηγηθεί μία περίοδος ευαισθητοποίησης και στην πορεία του χρόνου σε επανέκθεση είναι που ο ασθενής θα κάνει τις άμεσου τις επιβραδυνόμενους τύπου αντιδράσεις. Υπάρχει ένας αστερίσκος στο single. Στη συντριπτική πλειοψηφία των ασθενών αντιδρούν σε μία κατηγορία μισάφ που είναι και το αναμενόμενο, δηλαδή φάρμακα που μοιάζουν χημικά μεταξύ τους, άρα και οι επίτοποι είναι πιθανό να μοιάζουν μεταξύ τους. Ωστόσο, έχει αναφερθεί και έχει μπει και στα καινούργια papers και στις οδηγίες. Υπάρχουν ασθενείς που μπορεί να αντιδράσουν σε διαφορετικές κατηγορίες μισάφ, αλλά να ανέχονται την ασπιρίνη, άρα δεν μιλάμε για cross-intolerant ασθενείς. Δεν μπορούμε να πούμε σε τι ποσοστό είναι αυτό, μιλάμε για μια χούφτα ασθενών, αλλά έχουν αναφερθεί και μάλιστα σε μία ασθενή βρέθηκαν και ειδικές IG σε 2 διαφορετικές κατηγορίες φαρμάκων. Όσον αφορά τις επιβραδυνόμενες αντιδράσεις, μιλάμε για όλο το φάσμα των επιβραδυνόμενων αντιδράσεων, από τα αθώα κυλιδοβλατιδόδη μέχρι τις πιο σοβαρές αντιδράσεις, όπως το Stevens-Johnson και το TEN, που η θνητότητα αγγίζει και το 30%. Μια ιδιαίτερη μνήα για την επιβραδυνόμενη κνίδωση, που ενώ μορφολογικά παραπέμπει σε άμεσου τύπου αντίδραση, χρονικά και παθοφυσιολογικά φαίνεται ότι συμμετέχουν ταφ κύτταρα. Είναι ένα μυστήριο αυτή η οντότητα. Αυτή τη μελέτη την αναφέρουμε γιατί είναι η μεγαλύτερη σειρά ασθενών με αντιδράσεις σε μισάφ, πάνω από 6.000 ασθενείς, περίπου 6.000 ασθενείς, και είναι αξιοσημείωτη γιατί βγάλαμε κάποια χρήσιμα στατιστικά συμπεράσματα. Είδαμε ότι 9 στους 10 ασθενείς είναι cross-intolerant οι αντιδράσεις τους και όχι αληθής αλλεργία. Το 60% περίπου ήταν γυναίκες στην 5η δεκαετία της ζωής. Τώρα, από αυτό το 10% των ασθενών με αληθή αλλεργία, το 90% είχαν άμεσου τύπου αντιδράσεις, το 10% είχαν επιβραδυνόμενες και κάτι επίσης έτσι εξωσημείωτο, πιο συχνό σε επιβραδυνόμενες τύπου αντιδράσεις ήταν το fixed drug eruption παρά τα κυλιδοβλατιδόδη. Εδώ βλέπουμε πως είναι αντίδραση τύπου fixed drug eruption δεξιά είναι γενικευμένη και οι 2 αντιδράσεις είναι από αντιφλεγμονώδη φάρμακα. Θα περάσουμε και λίγο στις κόμπο αντιδράσεις. Η μία περίπτωση είναι η αναφυλαξία που οφείλεται σε τροφή αλλά επάγεται από μισάφ. Συναντάται περίπου σε μία από τις 5 σοβαρές αντιδράσεις τροφικής αλλεργίας. Ξέρουμε για το LTP ότι είναι συχνός συμπαράγοντας. Η θεωρία είναι ότι αυξάνεται λόγω της λήψης του μισάφ η διαπρετότητα του εντερικού επιθυλίου, άρα και η απορρόφηση του αλλεργιογόνου. Αλλά και πέρα από αυτό, έχουν άμεση επίδραση στα δραστικά κέντρα της αναφυλαξίας, στα μαστοκύτταρα και στα βασεόφυλλα, ελαττώνοντας τον ουντό αντιδραστικότητάς τους. Αυτή η μελέτη είναι πρόσφατη, δεν θα την αναλύσουμε, έχει και ένα περίπλοκο σχεδιασμό. Απλά θα αναφέρουμε ότι από 400 ασθενείς που ανέφεραν αντίδραση σε μισάφ, τελικά 1 στους 5 στην πραγματικότητα είχε τροφική αλλεργία που αποκαλύφθηκε με τη λήψη του συμπαράγοντα. Μία ακόμα πιο μυστήρια οντότητα είναι η αναφυλαξία που επάγεται από άσκηση και σχετίζεται με μισάφ. Δεν ξέρουμε αν εμπλέκεται κάποιο αλλεργιογόνο τροφικό, για παράδειγμα, αλλά ξέρουμε ότι αυτοί οι ασθενείς, αν κάνουν ξέχωρα άσκηση ή αν πάρουν ξέχωρα μισάφ, δεν θα αντιδράσουν. Και οι 2 αυτοί οι παράγοντες, η άσκηση και τα μισάφ,
πάλι αυξάνουν τη διαπεραιτότητα του εντερικού επιθυλίου και τα δύο μειώνουν την προσταγλαδίνη ε2 που ασκεί προστατευτική δράση, όπως είπαμε. Και υπάρχει και μια άλλη θεωρία ότι επειδή η άσκηση αυξάνει την οσμοτικότητα του πλάσματος, αυτό έχει άμεση επίδραση στην ενεργοποίηση των μαστοκυτάρων. Και κάτι επίσης αξιοσημείωτο είναι ότι σε αντίθεση με όλες τις άλλες οντότητες, είναι μάλλον η μόνη οντότητα στην οποία ασθενείς φαίνεται να αντιδρούν και σε COX-2 αναστολής, όχι μόνο σε COX-1. Τι τεστ έχουμε για να διαγνώσουμε αυτή τη φαρμακευτική αλλεργία? Πρακτικά δεν έχουμε. Αυτό είναι ένα δύσκολο σημείο, με εξαίρεση την παρακεταμόλη και τις πυραζολώνες που δεν χρησιμοποιούμε στην Ελλάδα, γιατί δεν έχουμε συμφωνήσει ποιες είναι οι μη ερεθιστικές συγκεντρώσεις και τις ενδοδερμικές δοκιμασίες. Και το δεύτερο σημείο είναι ότι για πολλά μισάφ δεν έχουμε καν αποστηρωμένα διαλύματα για να κάνουμε ενδοδερμικές συγκεντρώσεις. Δεν υπάρχουν εμπορικά διαθέσιμες ειδικές IG και η δοκιμασία ενεργοποίησης βασιοφύλων δεν είναι στανταρισμένη. Λίγο καλύτερο το τοπίο στις επιβραδυνόμενες αντιδράσεις, όπου αξίζει φυσικά να κάνουμε την επιβραδυνόμενη ανάγνωση στις τερματικές δοκιμασίες και πάντα έχει μεγαλύτερη αξία το θετικό τεστ παρά το αρνητικό. Μια ειδική αναφορά γίνεται για την ετορικοξίμπη, που προκαλεί fixed drug eruption. 6 στους 7 ασθενείς είδαν ότι αν κάνουμε patch σε μια προηγούμενη βλάβη θα βγει θετικό, επομένως θεωρείται ότι έχει πολύ ψηλή ευαισθησία αυτό το τεστ και αξίζει να γίνει. Δεν έχουμε τεστ, άρα πάμε κατευθείαν συχνά σε μια πρόκληση, όχι τόσο για να βάλουμε διάγνωση, αλλά για να μπορούμε να πούμε στους ασθενείς ποιο εναλλακτικό φάρμακο μπορούν να πάρουν. Στην πρώτη περίπτωση της τυπικής αλλεργίας, δοκιμάζουμε μια πρόκληση με ένα φάρμακο που δεν σχετίζεται χημικά με το ένοχο. Αν είναι αρνητικό, ο ασθενής έχει ένα φάρμακο, ένα μισάφι να πορεύεται. Αν είναι θετικό, θεωρούμε ότι ανήκει στους cross-intolerant ασθενείς. Τώρα, ο αλγόριθμος λέει ότι για να μπει η διάγνωση πρέπει να κάνουμε πρόκληση με ασπιρίνη για να το επιβεβαιώσουμε. Η περίπτωση να είναι αρνητική είναι σχεδόν απίθανη, συνήθως είναι θετική. Και μετά το δεύτερο βήμα είναι να του βρούμε ένα εναλλακτικό φάρμακο, έναν COX-2 αναστολέα, που δεν αναστέλει έντονα το COX-1 μονοπάτι. Αν είναι θετικό, είναι άτυχος εντός εισαγωγικών ασθενής, δεν μπορεί να πάρει κανένα μισάφ. Αν είναι αρνητικό, ξέρουμε ότι μπορεί να λαμβάνει COX-2. Τώρα, οι προκλήσεις στα δύο μονοπάτια, στις δύο κατηγορίες, γενικά μοιάζουν, αλλά στην αληθή αλλεργία πρέπει τα βήματα της πρόκλησης να είναι πιο πολλά, γιατί είναι πιο πιθανό. Πρέπει να είναι πιο πολλά, ναι. Στην άλλη περίπτωση όμως, στους cross-intolerant ασθενείς, τα βήματα μπορεί να είναι πιο λίγα, αλλά συστήνεται να απέχουν περισσότερο μεταξύ τους, να μην είναι 30 λεπτά, είναι 60-90 λεπτά, γιατί η αντίδραση που οφείλεται σε αναστολή COX-1 είναι πιο αργή να φανεί σε σχέση με το αν οφείλεται σε IgE μηχανισμό. Εδώ απλά κατατάσσουμε τα αντιφλεγμονώδη με βάση το πόσο ισχυρά αναστέλουν το COX-1 ή το COX-2 μονοπάτι. Στην κορυφή βασίλισσα η ασπιρίνη και όσο κατεβαίνουμε βρίσκουμε την παρακεταμόλη που έχει ασθενή αντιφλεγμονώδη δράση, τους COX-2 αναστολής και την ημεσουλίδη. Τώρα, για ασθενείς που έχουν μια δερματική νόσο, cross-intolerant ασθενείς που έχουν μια δερματική νόσο και πρέπει οπωσδήποτε να πάρουν ασπιρίνη, συνήθως είναι αγκιακοί αυτοί οι ασθενείς. Είναι πολύ εύκολο το πρωτόκολλο ευαισθητοποίησης, μπορεί να γίνει σε 2 βήματα. Να σημειώσουμε ότι εδώ λέει ότι δεν πρέπει να πάρουν προθεραπεία, αλλά ίσως πρέπει να επαναξιολογήσουμε αυτή την οδηγία που είναι λίγο παλιά. Βέβαια, για χαμηλές δόσεις, ως 100 mg, οι περισσότεροι ασθενείς και με μία δόση, χωρίς δηλαδή να τη σπάσουμε στη μέση, δεν κάνουν τίποτα, κάνουν πολύ ήπιες αντιδράσεις και μπορούν να τη λαμβάνουν. Τελικά θα περάσει αυτό ποτέ, ανάλογα με για ποια κατηγορία μιλάμε. Για την αναπνευστική νόσο που επιδεινώνεται από αντιφλεγμονώδη, όχι μόνο δεν θα περάσει, αλλά αναμένουμε ότι κάθε χρόνο θα είναι όλο και χειρότερα. Για την αντίδραση τύπου Α που αφορά το δέρμα, με μία μελέτη που είχε πάνω από 3.000 προκλήσεις, είδαν ότι σχεδόν όλοι μπορούσαν να ανεχθούν COX-2 αναστολέα, ειδικά για την κνίδωση που επάγεται και όχι που επιδεινώνεται από μισάφ. 70% των ασθενών σε 6 χρόνια τους είχε φύγει η νόσος και αρνητικοί προγνωστικοί παράγοντες ήταν το αγκιοείδημα και η ατοπία. Για τις άμεσου τύπου αντιδράσεις δεν ξέρουμε να πούμε αν θα περάσει, αλλά για τις επιβραδυνόμενες ξέρουμε ότι τα κύτταρα μνήμης δεν ξεχνάνε, άρα μάλλον δεν θα περάσει. Και για την αναφυλαξία που επάγεται από άσκηση και σχετίζεται με μισάφ, επίσης δεν έχουμε δεδομένα και είπαμε είναι αυτή η οντότητα που μπορεί και να μην ανέχονται COX-2, πρέπει να το ελέγξουμε.
Ουσιαστικά αυτή ήταν η παρουσίαση. Αν θέλετε να περάσουμε στις ερωτήσεις. Μαρία, διευκολύνεις και το ρόλο μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι ήταν πάρα πολύ ωραία. Εντάξει. Νόμιζα ότι οι ερωτήσεις του κοινού, οπότε λέω και εγώ. Εντάξει. Ωραία. Έχουμε έναν ασθενή που έχει χρόνια διαλείπουσα κνίδωση ή και χρόνια αυθόρμητη, αν θέλετε, δεν μας επηρεάζει. Παίρνει ένα μισάφ, παίρνει ιβουπροφένη και σε μία ώρα κάνει κνίδωση. Ποιες είναι οι αρχικές οδηγίες πριν από τη διερεύνηση? Νόμιζα ότι μπορούμε να επιλέξουμε 2 σωστές απαντήσεις, οπότε οι σωστές είναι 2. Ας επιλέξουμε αυτή που επήγει να είναι σωστή. Λοιπόν, ωραία, ναι, σας μπέρδεψα λίγο γιατί είναι 2 τα σωστά. Τα πάρουμε ένα-ένα. Η απαγόρευση, ο ασθενής έχει χρόνια κνίδωση, αλλά αυτό ήταν λίγο παραπλανητικό. Ο ασθενής έκανε πολύ γρήγορα μετά από ένα φάρμακο μία αντίδραση που θα μπορούσε να είναι και αληθής αλλεργία. Άρα ξεχνάμε ότι έχει την κνίδωση. Εμείς παίρνουμε το χειρότερο σενάριο ότι έχει αλλεργία στην ιβουπροφένη. Το να απαγορεύσουμε μόνο την ιβουπροφένη δεν αρκεί. Πρέπει να απαγορεύσουμε και τα χημικά όμοια που είναι παράγωγο προπιουνικού οξέως. Επειδή όμως. Ναι, τέλος πάντων, αυτό είναι το πιο σωστό να πούμε. Βέβαια, δεν θα ήταν λάθος κανείς να πει και αποφυγή όλων των μισάφ, γιατί έχει το ιστορικό της χρόνιας κνίδωσης και άρα όλα τα μισάφ μπορεί να επιδεινώσουν την κνίδωσή του. Όμως το απειλητικό για τη ζωή είναι τα παράγωγα του προπιουνικού οξέως μέχρι να αποδείξουμε αν ο ασθενής είναι cross-intolerant ή cross-reactor. Η επόμενη ερώτηση είναι σχεδόν πανομοιότυπη, μόνο που μία ώρα μετά τη λήψη του μισάφ έκανε κνίδωση και βροχόσπασμο. Ποια είναι η αρχική οδηγία πριν τη διερεύνηση? Εδώ είναι ένα σωστό. Είναι η ίδια λογική με την προηγούμενη. Ωραία, ναι. Ο ασθενής έκανε αναφυλακτική αντίδραση, άρα δεν ανήκει στους cross-intolerant ασθενείς, έκανε αναφυλαξία, ανήκει στους selective reactors. Θεωρούμε ότι είναι αληθής αλλεργία, άρα αυτό που πρέπει να απαγορεύσουμε είναι η λινοξικάμη και η οικογένεια στην οποία ανήκει, που είναι οι οξικάμες. Πρέπει να απαγορεύσουμε τις οξικάμες. Κατά πάσα πιθανότητα. Ναι, αυτό. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι για τις ερωτήσεις ή γενικά. Ναι, ευχαριστώ. Μαρία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Πράγματι, πάρα πολύ ωραία και πολύ καθαρά. Επομένως, έχουμε χρόνο για ερωτήσεις, σχόλια. Μαρία, να ξεκινήσω εγώ. Θέλω λίγο να μας πεις το χρόνο για να είναι ξεκάθαρο στις αντιδράσεις της τύπου Α, τις μη ανοσολογικές, που συνήθως εμφανίζονται τα συμπτώματα όταν κάνει κανείς συμπτώματα, για να το πω πιο απλά, από το αναπνευστικό και όταν κάνει από το δέρμα. Αν διαφέρει, ας πούμε, το pattern, το χρονικό. Συγγνώμη, είπατε στην αλλεργία? Όχι, στις τύπου Α, στις αντιδράσεις υπερευαισθησίας, που πολύ ωραία επισήμανες ότι ενώ με βάση τον ορισμό υπερευαισθησία σημαίνει ανοσολογικός μηχανισμός, εδώ είναι φαρμακολογική δράση. Ναι. Υπάρχει διαφορά στο χρόνο και πώς αυτό αντανακλάνει? Υπάρχουν και διαφορά στα πρωτόκολλα προκλήσεων για τους πιο ειδικούς σε ό,τι αφορά το αναπνευστικό και το δέρμα. Στην αναπνευστική νόσο, οι περισσότεροι ασθενείς σε 30 με 120 λεπτά έχουν εκδηλώσει τα συμπτώματα. Για τη δερματική νόσο δεν υπάρχει όριο, λένε από λεπτά μέχρι ώρες, χωρίς να διευκρινίζουν, μπορεί και 18 ώρες, δεν ξέρουμε, αλλά στα πρωτόκολλα όχι, δεν διαφέρουν, συνήθως είναι 1,5 ώρα το μεσοδιάστημα. Κυρία Παπαγεωργίου.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν όντως πάρα πολύ ωραία και πολύ ξεκάθαρη. Ήθελα να σχολιάσετε λίγο περισσότερο για το μπάζο τεστ, τη θέση του. Γιατί νομίζω υπερχρησιμοποιείται ή νομίζω... Ήθελα να ακούσω λίγο την άποψη. Θα σας πω όχι μόνο για τα μισάφα, αλλά και για άλλα φάρμακα που έχουμε δει σε ασθενείς που τα κάνουν είτε αυτόβουλα χωρίς ένδειξη, είτε με μη τυπικό ιστορικό ή και με καθόλου ιστορικό. Δεν είναι στανταρισμένο για τις περισσότερες κατηγορίες φαρμάκων. Προσωπικά δεν το προτιμώ. Τέλος πάντων, οι οδηγίες για τα μισάφ είναι να μην γίνονται. Δεν ξέρουμε ούτε η προσθετική τους αξία, ούτε η θετική, ούτε αρνητική. Δεν ξέρω αν η κυρία Χιτήρογλου μετά στην περιεχητική αναφυλαξή θα μας πει περισσότερα. Το έχει μελετήσει λίγο καλύτερα. Αλλά όχι, δεν προτιμώνται, ούτε εγώ το προτιμώ. Έχουμε δει πολλά ψευδοστατικά δηλαδή. Ναι. Πολύ ωραία. Να πω και εγώ σε αυτό ένα σχόλιο. Δεν ξέρω αν είναι ψευδώς θετικά ή αν ουσιαστικά αυτό που είναι το εργαστηριακό threshold διαφέρει από το κλινικό. Ειδικά δε στα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη βλέπεις κάποιους ανθρώπους, βέβαια εδώ μιλάμε για άμεσου τύπου αντιδράσεις, δηλαδή συμφωνώ απόλυτα ότι δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως εργαλείο για να αποφασίσεις σε ποιον θα κάνεις πρόκληση ή όχι. Αλλά επίσης ήταν πολύ σημαντικό νομίζω αυτό που είπες στην αρχή για τη βασική κατάσταση, την ομοιόσταση στην προσταγλαδινών λευκοτριενίων σε αυτούς τους ασθενείς, γιατί βλέπεις κάποιους οι οποίοι είναι πολύ συχνό αυτό σε ενήλικες, παίρνουν αντιφλεγμονώδη για μέρες και εκδηλώνουν την αντίδραση την 5η, την 6η, την 7η μέρα. Και σε εκθέτει κιόλας αν του έχεις κάνει πρόκληση πριν και ήταν αρνητική. Οπότε σίγουρα παίζει ρόλο αυτό. Και να σε ρωτήσω και κάτι δεύτερο. Από το 2018, και νομίζω αυτό είναι και μια ερώτηση προς το παιδιατρικό κοινό της, αν δείτε τους ασθενείς, το 2018 που δημοσιεύτηκε το position paper για την υπερευαισθησία στα αντιφλεγμονώδη στα παιδιά και στους εφήβους, υπήρχε μια περίεργη για μένα, αλλά και για τα position paper που είχε βγάλει ο Κοβάλσκι πριν των ενηλίκων, μια οντότητα που έλεγε non-selective induced αναφυλάξεις και έγραφε μάλιστα, χωρίς να λέει τίποτα για ποσοστά και αυτά, ότι συνήθως αυτοί κάνουν συμπτώματα από το δέρμα και μέσα στις επόμενες ώρες αυτά τα παιδιά κάνουν και από το αναπνευστικό. Από το 18 που το διάβασα ψάχνω να βρω ένα τέτοιο ιστορικό, δεν έχω βρει ποτέ. Υπάρχουν αυτά τα παιδιά? Βρήκα 6 παραπομπές, νομίζω κανένα δεν ήταν παιδί, ήταν όλοι ενήλικες. Αλλά επειδή ακριβώς έγινε πρόκληση σπινίνη και ήταν αρνητική και σε μια στιγμή βρέθηκαν και ειδικές AG σε 2 διαφορετικές κατηγορίες φαρμάκων, γι' αυτό τα χαρακτηρίζει multiple selective. Ναι, εκεί όμως βρέθηκε IgE. Εγώ πολύ σωστά συμφωνούμε σε αυτό. Λέει για non-selective χωρίς IgE μηχανισμό. Γι' αυτό μου έκανε εντύπωση. Για το άλλο, εντάξει, μπορεί να είσαι πολύ άτυχος. Ναι. Άρα ούτε εσείς νομίζω τα έχετε δει. Ναι, αν μπορώ να απαντήσω, είναι κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε, δεν το έχουμε. Παρόλο που και εγώ, και το συζητούσαμε πριν που ευνηδιάσει και ο Μιχάλης, αυτό συζητούσαμε, δεν έχουμε ακριβώς έτσι πληθυσμούς τέτοιους ή στο μυαλό μας ότι κάποια παιδιά κάνουν αυτού του είδους μια μη ειδική αλλεργία στα μη στεροειδή αντιφλεγμονώδη. Αν επιτρέπετε, είναι μια δική μου σκέψη ότι μπορεί να είναι αντιδράσεις τύπου Α που πυροδοτούν όχι μόνο το δέρμα αλλά και το αναπνευστικό χωρίς να προϋπάρχει η νόσος. Ναι. Δεν μπορούμε να να το πω επίσης, για να διευκολύνω τη συζήτηση, ότι εμείς ως πρακτικοί, επειδή στα παιδιά ουσιαστικά έχουμε 2 αντιφλεγμονώδη, ιβουπροφένη και παρακεταμόλη. Η παρακεταμόλη δεν είναι και αντιφλεγμονώδη, σαν 2 αντιπυρετικά. Ουσιαστικά κάνουμε πρόκληση στον οχοποιούμενο φάρμακο. Δεν είναι μόνο η περιγραφή των ασθενών, αλλά όταν ένα παιδί έχει, ας πούμε, αναφερόμενη αντίδραση στην ιβουπροφένη, μετά τον έλεγχο κάνουμε πρόκληση και ιβουπροφένη. Και ανάλογα αν είναι αναφυλακτικού τύπου, τη σταματάμε και βάζουμε στο μυαλό μας ένα EG. Αν είναι μια απλή κνίδωση, λέμε ότι εν πάση περιπτώσει είναι στα πλαίσια, ας πούμε, της διασταυρούμενης αντιδραστικότητας. Αν δεν είναι τίποτα, εν πάση περιπτώσει βάζουμε υπό αμφισβήτηση την όλη οντότητα. Και ανάλογα μετά κάνουμε και στην ασπιρίνη, προφανώς. Αλλά δεν βλέπουμε ούτε εκεί, Μιχάλη, στην πρόκληση, ας πούμε, τέτοιου είδους συμπτώματα. Δηλαδή κάτι που το κάνουμε εμείς ιατρογενώς, θα το παρατηρούσαμε, θα το βλέπαμε. Να ρωτήσω εγώ κάτι επίσης, γιατί δεν βλέπω να υπάρχει κάποιος άλλος, Μαρία. Ευχαριστώ και πάλι για την πολύ κατοπιστική ομιλία. Έχετε κάποιο
έτσι πολύ εκλεκτικό COX-2, το οποίο το δίδεται χωρίς να χρειάζεται να περάσει σε ένα ασθενή που έχει COX-1, ας το πούμε, νόσο, χωρίς να περνάτε από τη διαδικασία της πρόκλησης, που να θεωρείται ασφαλής σε όλους τους ασθενείς. Δεν ξέρω αν κάποιος από τους 3-4 γνωστούς θεωρείται πιο ασφαλής από τους πιο λιγότερο πιθανό να αντιδράσει ασθενής. Στους περισσότερους κάνουμε πρόκληση σε κάποιον από τους 3. Ίσως αυτό που θέλει ο θεράπων ιατρός του, όχι, δεν νομίζω ότι υπάρχει κάποιος που θεωρείται πιο ασφαλής. Μιχάλη, συμπλήρωση. Αυτό που θέλει ο θεράπων ιατρός του συνήθως δεν το αξιολογούμε βέβαια, εκτός αν υπάρχει ειδικός λόγος, αλλά ουσιαστικά ναι, υπάρχει αυτό που το συζητούσαμε και πριν, ότι οι Αμερικανοί διατείνονται ότι όντως η σελεκοξίμπη είναι ανεκτή επειδή είναι πολύ υπερεκλεκτικός ή μόνο τέλος πάντων COX-2 είναι απολύτως ασφαλής. Κάνουμε πρόκληση, να πούμε την αλήθεια ότι στην καθημερινή κλινική πράξη, επειδή αυτοί έχουν βιώσει αυτό το αίσθημα, ένας λόγος που κάνεις και την πρόκληση είναι για να πιστεί και ο ασθενής, έτσι, γιατί μπορεί να νιώθει κάτι υποκειμενικό και μετά να είσαι σε μια διαδικασία ενός debate που δεν είναι τόσο ιατρικό. Αλλά τα δεδομένα επιβεβαιώνουν αυτό που είναι εμπεδομένη η πεποίθηση στην άλλη μεριά του Ατλαντικού, γιατί νομίζω ήταν το 2013 που είχαμε πάει γύρω στους 100, το είχε παρουσιάσει ο κύριος Άντιλος, αν θυμάμαι καλά, δεν είχαμε καμία θετική. Οπότε, να είμαι ειλικρινής, δεν νομίζω ότι έχει νόημα πλέον να κάνεις αυτούς τους ασθενείς πρόκληση. Και έχει τύχει βέβαια κάποιοι που έχουν επικοινωνήσει και δεν πρόλαβαν να κάνουν την πρόκληση, χρειάστηκαν πριν και το πήραν, δεν εμφάνισαν κάτι. Οπότε, τουλάχιστον αυτά τα δεδομένα μπορώ να τα πω για τη σελεκοξίμπη. Κάνουμε λίγο σπανιότερα στο αρκόξια, νομίζω είναι η έτορικοξίμπη. Το Dynastat είναι το ενέσιμο υπάρεκοξίμπη, δεν κάνουμε συχνά, εκτός αν κάποιος πρέπει να πάρει το συγκεκριμένο. Υπάρχουν και κάποιες αναφορές για άλλου τύπου ανεπιθύμητες ενέργειες στο Dynastat, οπότε δεν το δίνουμε. Αυτά. Μαρία, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.